Σάιαν. Καλά ζώα. Σαν και εμάς. Θες να δεις από κοντά? Πότε? Όταν μεγαλώσεις. Μίλα ρε μαλακισμένο, θα ξημερώσουμε εδώ μέσα. Ρε, τα ηλικία στο παιδί, ρε. Γονείς. Ορφανός. Τους φάγανε. Πάπη. Από πού είσαι? So where are you from? Δεν μιλάς, J-A-C-E. Τι του είχαν κάνει? Μοιάζουμε, το ξέρεις. Α, καλά, εσύ είσαι πολύ καψούρας, αγάπη μου. Με ξαναπάς αμέσως στο πρόσωπο. Δεν πιστεύω τίποτα από όσα λένε για σένα. Careful with Jace. The young male orphans like him become aggressive without their parents. Δεν πρόκειται να αφήσει κανέναν δίπλα μου. Φύγει όσο πιο μακριά μπορείς. Δεν θα φύγει ποτέ μακριά μου. Ούτε αυτή ούτε ο Αλέξανδρος. He can be violent and he still be unpredictable. Τώρα τον μπλέξουν και δεν μ' αρέσει. Θέλετε ρε χαπιάτες, δεν σας... Κλείς την υπόθεση. Πρέπει κάποιος να πληρώσει. Τα είδα όλα, τον έχω στο χέρι. Εγώ σου μάθα να σκοτώνεις.